Ένας διάλογος με τον εθνικό μας ποιητή. Τι μπορεί να πει στους σύγχρονους Έλληνες ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός? Ζούμε σε μια πραγματικότητα στην οποία η ελευθερία μας έχει πάψει να θεωρείται δεδομένη. Όπως ο ποιητής, έτσι και εμείς ζούμε σε μια κοινωνία δυτική. Εκείνος μεγάλωσε στα Επτάνησα, τα οποία διέφεραν από την υπόλοιπη Ελλάδα, διότι εκείνη βρισκόταν υπό τουρκική κατοχή. Εμείς μεγαλώνουμε σε μια πατρίδα στην οποία έχουμε επιλέξει να ανήκουμε στη Δύση, όχι μόνο σε ό,τι αφορά στην ενδυμασία, τον τρόπο ζωής και διασκέδασης, τη συμμετοχή μας στα τεχνολογικά αγαθά του δυτικού πολιτισμού, στην παιδεία, στις αξίες, αλλά και σε ό,τι αφορά στην εξάρτησή μας από αυτήν. Και όχι μόνο εμείς, αλλά και ο περισσότερος κόσμος στη Δύση ονειρεύεται να ανήκει, με ό,τι αυτό συνεπάγει. Επομένως, πόσο επίκαιρος μπορεί να είναι ένας ποιητής, ο οποίος δεν ήμνησε τον αγώνα για ελευθερία από τον Οθωμανικό ζυγό, με σκοπό να ακολουθήσουν οι Έλληνες ένα δυτικό πρότυπο ζωής, αλλά μας έδωσε την ευκαιρία να δούμε τι σημαίνει ελευθερία για τον Έλληνα με βάση τις αξίες της δικής μας παράδοσης. Επειδή στις μέρες μας ζούμε μια μεγάλη κρίση, ως αποτέλεσμα του ότι ξεκινήσαμε να ανήκουμε στη Δύση, χωρίς να έχουμε ξεκαθαρίσει μέσα μας τι από τη δική μας παράδοση θα έπρεπε να κρατήσουμε, ο Διονύσιος Σολωμός είναι πολύ επίκαιρος και έχει να μας πει σπουδαία, ιδίως στη νέα γενιά, η οποία αξίζει να προχωρήσει με κριτήριό της κάποιες άλλες αξίες, ελληνικές και την ίδια στιγμή παγκόσμιες, τις οποίες αν κρατήσουμε στις ψυχές μας και εφαρμόσουμε στη ζωή μας, θα μπορέσουμε να χτίσουμε μία διαφορετική κοινωνία. Γιατί από τον καθένα μας ξεκινάει η αλλαγή, το καινούριο, η ανόρθωση, από ό,τι δεν μας ταιριάζει. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε ο χαίρε ελευθεριά. Θέλει μνήμες η ελευθερία. Να μην ξεχνάμε αυτούς που πάλεψαν για αυτήν, που ήταν πρόγονοί μας από την αρχαιότητα μέχρι τις μέρες μας. Να μην ξεχνάμε ότι θέλει θυσία η ελευθερία. Δεν μπορούμε να την κρατήσουμε αν δεν είμαστε αποφασισμένοι για όλα. Να υπερασπιστούμε δηλαδή την ιστορία μας, την ταυτότητά μας, την παράδοσή μας με κάθε τρόπο. Πάντα ανοιχτά, πάντα άγρυπνα τα μάτια της ψυχής μου. Δεν αρκεί για την ελευθερία να βλέπουν τα μάτια του σώματος, να βλέπουμε τι συμβαίνει έξω στον κόσμο. Χρειάζεται να είναι ανοιχτά και άγρυπνα τα μάτια της ψυχής μας. Να βλέπουμε τι μας υποδουλώνει και αυτό είναι η αίσθηση πως ό,τι μετράει είναι το να περνάμε καλά, να ικανοποιούμε τις επιθυμίες μας, να σκεφτόμαστε τον εαυτό μας και όχι συλλογικά, να μένουμε στο εγώ και να μην βλέπουμε το εμείς. Η δύναμη σου πέλαγο και η θέλησή μου βράχος. Οι δυνάμεις του κόσμου είναι ισχυρές, είναι πέλαγος. Μας νικούνε όμως μόνο όταν η θέλησή μας να κρατήσουμε αυτό που είμαστε δεν είναι βράχος. Όπως τα κύματα της θάλασσας, σπάνε στο βράχο, αλλά δεν μπορούν να το διαλύσουν. Έτσι και εμείς. Αν είμαστε δυνατοί στη θέλησή μας, ξέρουμε τι ζητούμε και είμαστε αληθινοί, τότε δεν θα χάσουμε. Χιλιάδες ήχοι αμέτρητοι, πολύ βαθιά στη χτίση. Η Ανατολή ταρχήναγε και τέλειωνε το η Δύση. Κάπη από την Ανατολή και από τη Δύση κάπη, κάθε ήχος είχε και χαρά, κάθε χαρά και αγάπη. Οι Έλληνες δεν ανήκουμε ούτε στη Δύση ούτε στην Ανατολή. Αρχινούμε από την Ανατολή, από την πίστη στο Θεό και στην ελευθερία. Από το ότι μαθαίνουμε να νοιαζόμαστε για τον συνάνθρωπό μας, από το ότι τραγουδάμε και χορεύουμε όλοι μαζί σαν παρέα, ότι γιορτάζουμε στις εκκλησίες μας το Θεό που έγινε άνθρωπος, σταυρώθηκε και αναστήθηκε για να μας κάνει θεούς. Και τελειώνουμε στη Δύση. Μαθαίνουμε τι σημαίνει να σκεφτόμαστε, να αξίζουμε ως άτομα καθένας, να χτίζουμε επιστήμες και να μπορούμε να είμαστε ευτυχισμένοι και προοδευμένοι. Όχι μόνο όλοι μαζί, αλλά και ο καθένας ξεχωριστά. Μόνο που οι ήχοι του τραγουδιού μας έχουν χαρά και αγάπη για να είναι δικοί μας. Δεν είναι για να διασκεδάζουμε χωρίς νόημα, αλλά για να συναντιόμαστε και να χαιρόμαστε που η αγάπη είναι ο σκοπός της ζωής μας. Οι ήρωες είναι ενωμένοι και μέσα τους λόγια λένε για την αιωνιότητα που μόλις τα χωράει.
Στα μάτια και στο πρόσωπο φαίνονται στοχασμοί τους. Τους λέει μεγάλα και πολλά η τρίσβαθη ψυχή τους. Οι Έλληνες δεν έχουμε για ήρωες τους καλλιτέχνες, τους ποδοσφαιριστές, τους ανθρώπους της τηλεόρασης, αλλά εκείνους τους απλούς και καθημερινούς ανθρώπους, όπως και όσους σπουδαίους το κατάλαβαν, που ξέρουν ότι η ζωή δεν σταματά στο σήμερα, που είναι έτοιμοι να στοχαστούν τι είναι αλήθεια και τι ψέμα, τι είναι δίκαιο και τι άδικο, τι σημαίνει να θυσιάζεσαι για ό,τι αγαπάς. Μεγάλο πράγμα η υπομονή. Αχ, μας την έπεμψε ο Θεός, κλεί θησαυρούς και εκείνη. Και αν στις μέρες μας φαίνεται ότι έχουμε χάσει το νόημά μας, έχουμε χάσει τη δυνατότητά μας να ορίζουμε μόνοι μας τον εαυτό μας. Ξέρουμε να κάνουμε υπομονή. Και έχει θησαυρούς η υπομονή όταν αναζητούμε τον εαυτό μας, όταν ετοιμαζόμαστε να ξαναβρούμε την ελευθερία της ψυχής μας, και τότε θα βγει φως που πατεί χαρούμενο τον άδη και το χάρο. Νεότεροι και μεγαλύτεροι, όσοι στην καρδιά μας κρατάμε το φως της ελεύθερης ψυχής σε ό,τι κάνουμε, στο σχολείο και στη γνώση, στις σχέσεις μας με τους άλλους, με τους φίλους, με τους συμμαθητές, με τους δικούς μας και με τους ξένους, όσοι θέλουμε να μάθουμε γιατί αξίζει να ζούμε και τι σημαίνει πατρίδα, όσοι θέλουμε να μην μείνουμε μόνο στον εαυτό μας, αλλά να βάλουμε σε κάθε έργο μας την αξία του συνόλου, τότε θα νικήσουμε κάθε άδη που μας περιτριγυρίζει. Όλοι σαν ένας, ναι, χτυπούν, όμως εσύ σαν όλους. Μαζί μπορούμε να αλλάξουμε την πορεία μας. Όλοι σαν ένας και ένας σαν όλους. Να, τι θα μπορούσε να μας πει σήμερα ο εθνικός μας ποιητής.